Η εκλογή των πρεσβυτέρων εγίνεται από τους Αποστόλους χάρη των πιστών, και συνεπώς οι Απόστολοι είναι εκείνοι οι οποίοι επέθηκαν τα σχήρας, δηλαδή έβαλαν τα χέρια τους, δηλαδή χειροτώνησαν τους νέους πρεσβυτέρους. Ο Παύλος όπου εκήρυτε Χριστόν, εκεί πάντοτε άφηνε και δια της χειροτονίας πρεσβυτέρους. Ήτανε μέσα στο οργανωτικό του πνεύμα, και πολύ ορθά, διότι όταν σας είπα ότι μόνο μία εκκλησία μπορεί να συντηρηθεί όταν έχει πρεσβύτερον ή πρεσβυτέρους, ήταν πολύ φυσικό ο κόπος που κατεβλήθη για να ιδρυθεί μία εκκλησία δεν έπρεπε να πάει χαμένος, έπρεπε να καλλιεργηθεί αυτό το οποίο ο Παύλος κατέβαλε, κατέθεσε, έσπηρε με την παρουσία πρεσβυτέρων ή πρεσβυτέρου σε εκείνη την τοπική εκκλησία. Είναι αξιοσημείωτον ότι τους πρεσβυτέρους, δηλαδή των δεύτερων βαθμών της ιεροσύνης, ο Παύλος τους αποκαλεί επισκόπους. Είναι αξιοπαρατήρητο αυτό. Δεν αναφέρεται στον τρίτον βαθμό της ιεροσύνης, εις τον δεύτερον αναφέρεται, αλλά δίδει όμως των χαρακτηρισμών του τρίτου βαθμού εις τον δεύτερον βαθμό της ιεροσύνης. Γράφει επί παραδείγματι στους Φιλιππισίους: Παύλος και Τιμόθεος, δούλοι Ιησού Χριστού, πάση της Αγίης εν Χριστώ Ιησού της ούσιν, σε αυτούς που είναι εν Φιλίππης, συν επισκόπης και διακόνης. Δηλαδή στέλνει τα χαιρετίσματά του προς όλους τους χριστιανούς των Φιλίππων, μαζί λέγει με τους επισκόπους και τους διακόνους. Θα ήταν περίεργο να ομιλεί περί επισκόπων και διακόνων και να μην ομιλεί περί πρεσβυτέρων. Θα ήταν πάρα πολύ περίεργο αυτό, αλλά πλούστατα. Επίσκοποι λέγονται οι πρεσβύτεροι. Αυτή η καταγραφή ότι ο πρεσβύτερος λέγεται επίσκοπος βρίσκεται και αλλού. Όπως ομοίως ο πρεσβύτερος αποκαλείται στην προς Ρωμαίους επιστολή και στην πρώτη προς Θεσσαλονικής προϊστάμενος, από το προϊσταμε. Γράφει επί παραδείγματι στους Θεσσαλονικής: ή δεν πρέπει να αναγνωρίζετε τους κοπιώντας εν ημίν, για αυτούς που κοπιάζουν ανάμεσά σας, και προϊσταμένους ημών εν Κυρίω, και οι οποίοι προίστανται και νουθετούντας ημάς και που σας νουθετούν, και ηγείστε αυτούς υπέρ εκ περισσού εν αγάπη δια το έργον αυτών, και να τους θεωρείτε με παραπανήσια αγάπη και να τους βλέπετε ακριβώς για το έργο τους. Ώστε λοιπόν εδώ έχουμε την περίπτωση ότι ο ιερεύς, ο δεύτερος βαθμός της ιεροσύνης, λέγεται πρεσβύτερος, λέγεται επίσκοπος, λέγεται και προϊστάμενος. Έχει σημασία αυτό, διότι αυτά τα ονόματα δεν είναι παρά αποκαλυπτικά του έργου που θα είχε ο πρεσβύτερος. Και καταρχάς πρεσβύτερος είναι εκείνος ο οποίος κατά την ηλικία τουλάχιστον είναι κάπως περασμένη η ηλικία του, ας πούμε 50 χρονών και πάνω, και πρεσβύτεροι, όπως τα γνωρίζετε, εκαλούντο οι σύνεδροι του Μεγάλου Ιουδαϊκού Συνεδρίου. Αν ο πρεσβύτερος καλείται επίσκοπος, αυτό σημαίνει, ξαναλέγω, όχι για τον τρίτον βαθμό της ιεροσύνης, αλλά ως προς το έργο που έχει ο πρεσβύτερος να επιτελέσει. Ποιο έργο?
το έργο του επισκοπήν, δηλαδή να επισκοπεί, να επιβλέπει, να επιτηρεί το ποίμνιον, και αυτό δείχνει πόσο είναι το χρέος του ιερέως. Σημειώσατε ότι ο επίσκοπος, ναι, έχει χρέος να επιτηρεί το ποίμνιον, όχι ο λιγότερο και ο πρεσβύτερος. Και θα λέγαμε εδώ σε μια ενορία, κάτι που είναι εντός των ορίων, ορισμένα όρια, αυτό θα πει ενορία, έχει χρέος ο πρεσβύτερος να επισκοπεί, να κάνει αυτό το οποίο θα έκανε ο επίσκοπος. Αλλά ο επίσκοπος δεν μπορεί να βλέπει μια ολόκληρη επαρχία. Επιτηρούν και επιβλέπουν οι πρεσβύτεροι. Να, γιατί λοιπόν ο Παύλος λέγει διακόνους και επισκόπους, όχι ως προς τον, επαναλαμβάνω για τρίτη φορά, όχι ως προς τον τρίτον βαθμόν, αλλά ως προς το έργο που έχει να επιτελεί ο πρεσβύτερος. Λέγεται όμως, σας είπα, και προϊστάμενος διότι προίσταται, είναι ο αρχηγός, προίσταται του πληρώματος της Εκκλησίας. Σημειώνει μάλιστα ο Απόστολος Παύλος για τους πρεσβυτέρους στην πρώτη προς Τιμόθεον επιστολή του, λέγει: οι καλώς προεστώτες πρεσβύτεροι, προεστώτες πρεσβύτεροι, δηλαδή οι πρεσβύτεροι οι οποίοι καλώς προείστανται, κάνουν σωστά τη δουλειά τους, είναι σωστοί προϊστάμενοι, διπλής τιμής αξιούστοσαν, να αξιωθούν από εσάς διπλής τιμής, μάλιστα οι κοπιώντες εν λόγω και διδασκαλία, ιδιαίτερα εκείνοι οι οποίοι κοπιάζουν στο κήρυγμα και στην διδασκαλία. Μόνο εδώ μία μικρή παρατήρηση, αυτό το διπλής τιμής δεν θα πει θα πληρωθούν διπλά ή θα πάρουν περισσότερα αγαθά υλικά διπλά. Όχι, δεν έχει τέτοια περίπτωση, δεν υπάρχει τέτοια, αλλά ότι ακριβώς και ο Ελισέος εζήτησε από τον προφήτη Ηλία και του είπε να του χαριστεί το χάρισμα που έχει, ό,τι είχε και ο διδασκαλός του, δηλαδή ο προφήτης Ηλίας. Και μάλιστα είπε ο προφήτης Ηλίας, εσκλήρινας του αιτήσαστε, δηλαδή ζήτησες πολλά, αλλά εάν λέγει όταν φύγω με δεις, αναλαμβανόμενο, θα ήταν η περίπτωση να μην τον δει, έτσι φαίνεται, τότε θα πάρεις το χάρισμα αυτό. Του επέτρεξε την μιλωτή του και γυρνώντας ο Ελισέος έκανε ό,τι θα έκανε και ο προφήτης Ηλίας, χτύπησε το ποτάμι και έγινε ξηρά. Με την μιλωτή, δηλαδή την προβιά που φορούσε ο προφήτης Ηλίας. Αυτό το πρώτος ήταν από το κληρονομικό δίκαιο, που ο πρώτος από τα παιδιά έπαιρνε διπλή μερίδα κληρονομική, διότι ήταν υποχρεωμένος να κρατήσει τους γονείς. Από εκεί μεταφέρεται στον πνευματικό χώρο, και επειδή υπήρχαν πολλοί ιοί των προφητών, εξάλλου οι οποίοι και παρακολούθουν την ανάληψη του προφήτη Ηλία, αλλά δεν είδαν τίποτε περισσότερο, δεν είναι της ώρας τώρα, έχω φύγει αρκετά μακριά, να με συγχωρέσετε, αλλά μεταξύ των πολλών θεωρείτο σαν πρωτότοκος ο Ελισέος, δηλαδή αυτός που ήταν πολύ κοντά στον Ηλία και ζήτησε τώρα διπλή μερίδα. Αλλά η διπλή μερίδα δεν είναι σε υλικά πράγματα, αλλά είναι σε πνευματικά. Με άλλα λόγια, να είχε χαρίσματα, αν ήταν δυνατόν περισσότερα το διπλό, όχι ως προς τον προφήτη Ηλία, το διπλό ως προς τους άλλους ιούς των προφητών. Πάντως με αυτή την έννοια διπλής τιμής αξιούστοσαν, από εκεί έλκει την καταγωγή αυτή η φράση. Και μάλιστα εκείνοι οι οποίοι, λέει, κουράζονται,
κοπιάζουν εις το κήρυγμα εν λόγω και εις την διδασκαλία. Έτσι ο ιερεύς βλέπαμε ότι προείσταται παντός έργου που υπάρχει στον τόπο του, στον χώρο του, επειδή ο ιερεύς είναι ο φορέας ευλογίας, και είναι γνωστό ότι χωρίς ευλογία τίποτα δεν πρέπει να επιχειρείται. Αν οι ιερείς σε όλους τους αιώνες και στην εποχή μας εγνώριζαν την τιμή που τους κάνει ο Θεός, δίδοντάς τους κύρος και αυθεντία δια την επιτέλεση αυτού του έργου, φιλοτιμούμενοι θα απέδιδαν καρπών εκατονταπλάσιων και εργασία εκατονταπλασία, διότι δεν μπορεί να εννοηθεί ιερεύς, προϊστάμενος, πρεσβύτερος, να επισκοπεί το πίμνιον και να στερείται μιας βασικής αρετής και στοιχειώδους, που την οποία θα βρίσκαμε σε πάρα πολλούς ανθρώπους, που λέγεται φιλοτιμία. Φιλοτιμία. Έτσι φιλοτιμείται ο ιερεύς, ο πρεσβύτερος, ο προϊστάμενος, φιλοτιμείται για αυτό που ο Θεός του δίδει, να τον τιμά το πίμνιό του, για να αποδώσει περισσότερο και περισσότερο. Το ρήμα φιλοτιμώ το χρησιμοποιεί και ο Απόστολος Παύλος και λέγει ότι, το λέει στους Θεσσαλονικείς, φιλοτιμούμε, θα λέγει, να σας δώσουμε, ακούστε ποιμαντικό στοιχείο και θαυμάσατε, όχι μόνο λέγει το Ευαγγέλιο του Χριστού, αλλά και τα σε αυτόν ψυχάς. Προσέξτε, και τα σε αυτόν ψυχάς, να δώσουμε την ψυχή μας, την καρδιά μας, αν όχι και τη ζωή μας, διότι ψυχή θα πει και ζωή. Είδατε, φιλοτιμούμεθα. Θέλετε να το συνδέσουμε με κάτι? Όταν ο Κύριος είπε την παραβολή του καλού Σαμαρίτου, είπε εις τον Πανδοχέα, ο οποίος Πανδοχεύς δεν είναι παρά ο προϊστάμενος της Εκκλησίας, ο επισκοπών, ο πρεσβύτερος, που του λέγει: πάρε αυτόν τον τραυματισμένον, τον άνθρωπό μου, επιμελήθητη αυτού, φρόντισέ τον, πάρε 2 δινάρια. Είναι τα, λέγουν οι ερμηνευτές, ότι είναι η Αγία Γραφή το 1 δινάριο και το άλλο είναι τα μυστήρια της Εκκλησίας. Δεν θα ήσαν επαρκή αυτά για να γίνει ο άρρωστος καλά? Ναι, ασφαλώς. Και λέγει εκεί κάτι που σας βεβαιώνω ότι πολλές φορές σταματώ όταν αναφέρομαι στην παραβολή του καλού Σαμαρίτου: και ότι αν προσδαπανίσεις, εγώ εν το επανέρχεστέ με αποδώσωση, και ότι αν ξοδέψεις παραπάνω, αυτό θα πει προσδαπανίσεις, ότι ξοδέψεις παραπάνω, εγώ όταν θα ξαναγυρίσω θα σου το αποδώσω. Τι μπορεί κανείς παραπάνω να ξοδέψει, αν τα 2 δινάρια αποτελούν την Αγία Γραφή και τα μυστήρια της Εκκλησίας? Αγαπητοί μου, είναι η καρδιά του ποιμένος, η φιλοτιμία του ποιμένος. Όταν δηλαδή μετά επιμελίας και πολλής φιλοτιμίας και πολλής αγάπης επιμελείται τον άρρωστον άνθρωπο, δηλαδή τον άνθρωπο το πίμνιο, το πίμνιον. Αυτό είναι προσδαπάνησης, είναι το παραπάνω ξόδεμα. Αυτό κάνει τον πρεσβύτερον θαυμάσιο. Και είδατε τι λέει ο Κύριος: όταν θα ξαναγυρίσω. Άρα θα ξαναγυρίσει ο Κύριος. Να λοιπόν και εδώ η Δευτέρα του Χριστού παρουσία. Εγώ θα σου δώσω ό,τι ξόδεψες. Τι μπορεί να του δώσει? Τι άλλο παρά τη βασιλεία του? Τι άλλο? Και βέβαια τη βασιλεία του με κάποιες, ας μου επιτραπεί να το πω, ειδικές αποχρώσεις. Διότι αν μόνο στα 2 δινάρια μείνω και δεν προσδαπανίσω, πάλι τη βασιλεία του Θεού δεν θα έχω. Ναι, γι' αυτό είπα
με κάποιες αποχρώσεις, γιατί λέει ο Απόστολος Παύλος, αστήρ αστέρος διαφέρει εν δόξη. Και όπως λέγουν οι Άγιοι, οι πατέρες, ότι οι Άγιοι στη Βασιλεία του Θεού μόνο μια λύπη θα έχουν. Λύπη, ναι, είναι η εξής: γιατί περισσότερο δεν δούλεψαν? Για να έχουν περισσότερα δόξα. Όλα αυτά βλέπετε πως τοποθετούν τον κληρικό. Είναι κάτι πολύ σπουδαίο. Εγώ θα παρακαλούσα και τους αγαπητούς συναδέλφους που αρκετοί με ακούν, είναι μέσα στο ιερό και εδώ, πολλοί με ακούν, κάπως έτσι να αρχίσουμε να βλέπουμε και να έχουμε αυτήν την φιλοτιμία δια το έργο του Θεού. Όχι εάν πληρωνόμαστε ή δεν πληρωνόμαστε, αν είναι μισθός, ο υλικός εννοείται μισθός έτσι ευμαρίας ή μισθός λιμοκτονίας. Όχι, αυτά δεν πρέπει ποτέ να τα κοιτάζουμε. Αυτό μάλιστα σε μια παλαιότερα εποχή ελέγεται ο μισθός δια των κληρικών και δια των αξιωματικών. Ποτέ μισθός ελέγεται αποζημίωσης. Επειδή δεν έχεις την δυνατότητα να κάνεις μια άλλη δουλειά, επειδή ο χρόνος σου εξαντλείται μέσα εις των χώρων των ποιμαντικών, γι' αυτό εκείνα που σου δίδει η Εκκλησία, το κράτος φερειπίν για τους αξιωματικούς, λέγεται όχι μισθός, αποζημίωσης. Γιατί δεν λέγεται μισθός? Γιατί είναι υποτιμητικό. Και γιατί? Διότι η εργασία που προσφέρει ο ιερεύς είναι ανεκτήμητη, δεν έχει τιμή, δεν έχει τιμή, είναι ανεκτήμητη. Όπως και ο αξιωματικός, θέλετε, και ο καθηγητής, και ο δάσκαλος, θέλετε, και ο γιατρός. Αλλά σήμερα πέσαμε στην έννοια του μισθού και του συνδικαλισμού, και σε λίγο θα δείτε και εμάς τους κληρικούς αλίμονό μας, από καταντήματος εις κατάντημα να ζητούμε και εμείς οι κληρικοί συνδικαλισμό. Εάν δεν πληρωθούμε περισσότερο, δεν θα λειτουργούμε, θα κάνουμε απεργία. Και οι χειροτονούμενοι πρεσβύτεροι ήσαν κατ' εκκλησίαν, όπως μας λέγει εδώ ο Ευαγγελιστής Λουκάς στις πράξεις. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος αριθμός πιστών δικαιούται να έχει τον πρεσβύτερον και ποιμένα του, διότι είπαμε ότι η παρουσία του ποιμένος είναι θεμελιώδους σημασίας, κρατάει την εκκλησία. Πώς αλλιώτικα θα μπορούσε να κρατηθεί μια εκκλησία? Ο Κύριος εξάλλου, βλέποντας αυτό το λαό του Ισραήλ χωρίς ποιμένας, είπε το εξής: ο μεν θερισμός πολλής, οι δε εργάτε ολίγοι, δε ήθιτε ουν του Κυρίου του θερισμού, όπως εκβάλλει εργάτας εις των θερισμών αυτού. Είναι θέμα προσευχής να έχουμε ποιμένας. Είναι θέμα προσευχής των ποιμενωμένων του λαού του Θεού να έχει ποιμένες. Και μάλιστα ο ίδιος ο Κύριος είπε, όταν κάποτε και μόνο μια φορά ειδών, λέγει, τους όχλους, ότι ήσαν εκλελημένοι και ερημένοι. Εκλελημένος είναι ο κουρασμένος, ο απογοητευμένος, ο αποκαμωμένος, ο αποκαμωμένος. Και ερημένος αυτός ο πεταμένος, ως πρόβατα μη έχοντα ποιμένα. Μπορείτε να φανταστείτε ένα πίμνιο προβάτων που να μην πάει ο τσομπάνης να τα δει τα πρόβατα? Βρίσκουν την πόρτα ανοιχτή, βγαίνουν έξω, γυρίζουν, εκτεθειμένα τα πρόβατα εις το λύκο. Φαντάζεστε ένα πίμνιο χωρίς ποιμένα? Χριστιανούς χωρίς ιερείς, χωρίς αληθινούς ποιμένες? Και οι Απόστολοι προβαίνουν σε χειροτονίες πρεσβυτέρων
πύρη τρόπο, προσευξάμενοι μετανηστιών. Ας το προσέξουμε αυτό το σημείο. Αφού προσευχήθησαν ή προσήφχονται ταυτοχρόνως και νηστεύοντες. Ποιος προσεύχεται και ποιος νηστεύει? Καταρχάς πρέπει να καταλάβουμε ότι για να προηγείται προσευχή και νηστεία προδίδει ότι η χειροτονία είναι μια σοβαρή υπόθεση. Είναι πάρα πολύ σοβαρή υπόθεση. Πόσο σοβαρή? Ενδεικτικό από εκείνη την προετοιμασία που χρειάζεται. Λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, ώρα δες, δηλαδή μετανηστιών εχειροτονίε. Οι χειροτονίες γίνονται με νηστείες. Οφείλουν να νηστεύουν όχι μόνο οι χειροτονούμενοι, δηλαδή ο χειροτονούμενος ιερεύς, ο υποψήφιος να χειροτονηθεί, αλλά και οι χειροτονούντες οφείλουν και αυτοί να νηστέψουν και να προσευχηθούν. Να νηστέψουν 1, 2, 3, 4, 5 αναλόγως ημέρες, έστω και 1 ημέρα, και ο χειροτονούμενος και ο χειροτονών επίσκοπος. Και μάλιστα εδώ θα μου επιτρέψει να σας πω, οφείλει και ο λαός να νηστεύσει. Θα μου πείτε, είναι πρωτόγνωρο αυτό. Μα εάν είναι τόσο σπουδαίο θέμα η χειροτονία και η εγκατάσταση ενός ποιμένου σε ένα τόπο που κανονικά, εάν το θέλετε, αυτός ο ποιμήν θα πρέπει εκεί, στον τόπο που χειροτονήθηκε, να αναλώσει τη ζωή του. Μια μικρή παρένθεση: δια τους επισκόπους απαγορεύεται το μεταθετόν. Οι κανόνες απαγορεύουν το μεταθετόν και δια τους πρεσβυτέρους. Το ξέρετε αυτό? Βέβαια όλα αυτά τα φορτώσαμε στον κόκορα. Πόσο αντέχει αυτός ο κόκορας δεν ξέρω, φορτωνόμενος. Και ο πρεσβύτερος έχει ευθύνη όταν ζητάει μετάθεση. Εάν βέβαια είναι πολύ σπουδαίος και η Εκκλησία τον μεταθέσει, είναι άλλο θέμα αυτό. Εννοείται όχι των επίσκοπων, των πρεσβύτερων. Είναι άλλο θέμα αυτό. Αλλά προσέξτε κάτι. Θα λέγε σε κάποιον πρεσβύτερον, πάτερ μου, έκανες όλο το χωριό χριστιανούς συνειδητούς για να ζητάς μεγαλύτεραν ενορίαν και μάλιστα ερχόμενος στην πόλη μου. Και αν ακόμη τους έκανες όλους χριστιανούς σωστούς, αυτοί δεν έχουν την ανάγκη της συντηρήσεως, διότι όταν θα φύγεις μήπως αυτοί θα αρχίσουν να ξεφτούν? Να, γιατί δεν επιτρέπεται η μετάθεση. Δεν το λέγω εγώ, το λέγουν οι κανόνες της Εκκλησίας μας. Σας το ξαναλέγω. Ωστόσο, κάτω από τέτοιες συνθήκες που θα εγκατασταθεί ένας πρεσβύτερος σε ένα τόπο, σε μια ενορία, οι ενορείτε πρέπει να νηστέψουν, διότι συνήθως γίνεται η χειροτονία σε εκείνο τον τόπο. Όπως λέμε σήμερα με κάτι νομικά σχήματα, προκυρήσετε οι θέσεις, νομικά αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, η χειροτονία θα γίνει στην ενορία εκείνη που θα εγκατασταθεί ο καινούριος πρεσβύτερος. Ακούσατε το? Πρέπει να νηστέψουν οι πιστοί της ενορίας εκείνης. Αν ποτέ στην ενορία σας γίνει κάτι τέτοιο, δεν ξέρω, ίσως δεν σας το πει κανείς, εσείς να νηστέψετε, να το ξέρετε αυτό. Όπως ακριβώς εντέλλονται τα βιβλία της Εκκλησίας μας, όπως το βιβλίο της Διδαχής και λοιπά. Τι? Να νηστεύομαι προκειμένου κάποιος να βαπτιστεί. Πρέπει να νηστέψει εκείνος που θα βαπτιστεί, πρέπει να νηστέψει εκείνος που θα βαπτίσει, και πρέπει να νηστέψουν και όσοι άλλοι μπορούν γύρω. Όλα βέβαια τα κάνουμε μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια
μπομπονιέρες, τούτα εκείνα, καλεσμένοι και λοιπά, αλλά ίσως δεν μάθαμε ότι πρέπει και να νηστεύουμε, διότι δεν είναι η βάπτιση ένα κοσμικό γεγονός, αλλά ένα πολύ σπουδαίο, που με αυτό πολιτογραφείται ένας καινούριος άνθρωπος στη Βασιλεία του Θεού. Και πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε ότι πρόκειται περί πνευματικού θέματος και όχι κοσμικού, και ότι πρέπει να νηστέψουμε. Θα σας παρακαλέσω, είτε γίνεστε ανάδοχοι, είτε δικά σας παιδιά πρόκειται να βαφτίσετε και λοιπά, επειδή είναι παιδιά, δεν μπορεί το παιδάκι τον ήπιο να νηστέψει. Θα νηστέψετε, σας παρακαλώ πολύ, αν θέλετε να δούμε καλύτερες ημέρες. Δεν ξέρω, μιλάμε πολλές φορές για μία ανανέωση της Εκκλησίας. Κάποτε ξέρετε τι προτάθη, προπολών ετών. Θλιβερών. Δώσατε καλύτερον μισθόν στους ιερείς και θα ανανεωθεί η Εκκλησία. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται η ανανέωση. Ο Θεός να μας ελεήσει. Το θέμα είναι πνευματικό. Η ανανέωση γίνεται από μέσα, με κάτι τέτοια σαν για αυτά ακριβώς τα οποία σας λέγω.